Ναι, καλά. Goat, get out of the house. Είναι εδώ. Greg, κάτω από εκεί να βγαίνει κάνει κάτω τις σκάλες. Ναι, εδώ να πάει κάτω. Έλα, Greg. Έλα. Έξω. Εσύ το τραβάς φωτογραφία εδώ και θα κατέβει κάτω ρε. Ο Γκρέκ. Έξω βρε, τι το κάνει φωτογραφία μέσα, μαντρίδα το κάνεις. Γαμώτο σου, για εδώ.